Ακούσετε πολλά για το πώς σουβλίζουμε το αρνί και το κατσίκι. Εδώ δίπλα είναι ο μεγάλος μάστορας, φαίνεται, που κάνει το καλύτερο αρνί. Είναι αρνί γεμιστό με πατάτα, μερακλίδικο. Όπως βλέπετε μπροστά μας έχουμε το αρνί, τις πατάτες, αλάτι και πιπέρι, μουστάρδα, σακοράφα για το ράψιμο και πατάτα. Η δε σούβλα είναι, μας λέει το δεκαράκι. Έχουμε και δεκαράκι. 10 κιλά. Αρνάκι. 8. Λοιπόν, σπάμε τα ποδαράκια λίγο. Δες πόσο εύκολο είναι, τα κασπάσει από πριν εγώ. Ωραία. Η πρώτη μας κίνηση είναι Το αρνί. δένουμε. Τα Ωραία. πόδια. Φτάνει. Περνάμε τη σούβλα από πίσω. Γύρω το. Να βρω κόλλο. Ωραία. Μπήκε μέσα. Περνάει ενδιάμεσα. Περνάει ενδιάμεσα, περνάει, βγαίνει, έλα δώστο. Βγαίνει από το λαιμό και εδώ πάμε. Εδώ τώρα το μυστικό είναι ότι πρέπει να το σηκώσουμε και να το αφήσουμε κάτω. Να πέσει με το βάρος. Να πέσει με το βάρος του. Όσο Λίγο πάει. πάνω, σήκωσε το λίγο πάνω. Να το βάλουμε εδώ. Πώς είναι τρυπητής. Εδώ είμαστε. Πάμε, να το. Πέρασε. Ας το λίγο σε μένα. Πέρασε. Πέρασε. Σάπος. Το βάζουμε πάνω. Περίμενα το γυρίσω. Βάζουμε πάνω. Εδώ. Γύρω το Γυρνάμε. μπρούμητα. Ένας κρατάει και ένας βάζει μέσα στα μπουτια. Και απ' έξω να πει δεν μας πειράζει. Πρόξε. Αυτός είσαι. Αυτό είναι. Είναι γελιά. Δεν το τρίψεις όμως. Δεν χρειάζεται να το τρυπήσεις. Άλλα τρυπιούνται, άλλα δεν τρυπιούνται. Δεν μας πειράζει. Εμείς θέλουμε να είναι σταθερό. Τα πόδια τα είχαμε Λοιπόν. λυγίσει. Βάζουμε το ένα πόδι μέσα στο άλλο. Ωραία. Και τώρα, επειδή Μας ήρθε πολύ πίσω. μας είστε πολύ πίσω, θα το ξεβιδώσουμε λίγο, δεν μας πειράζει, και να το πάμε λίγο μπροστά. Για να μας πιάσει στην σούβλα μας. Έλα λίγο πιο μπροστά, να δούμε λίγο εδώ πέρα το μάστορα, να πάει λίγο μπροστά. Εδώ, τώρα. Εκεί είμαστε. Εδώ είμαστε. Πρέπει τα πόδια να μην προεξέχουν από τη σούβλα μας για να καούνε ομοιόμορφα. Για να ψηθούν ομοιόμορφα. Μπόμπα. Τέλειος. Τέλειο. Γυρνάμε από εδώ. Τώρα τελείωσε η πρώτη φάση. Τώρα παίρνουμε το βασικότερο από όλα που είναι Μήπως να το σπάσουμε λίγο ο στην σπάγκος. πλάτη για Θα να το το... σπάσουμε. Πρώτα κάνουμε τα ποδαράκια του. Για να μην. Θα δέσουμε. Αυτός ο σπάγκος είναι Λινός. λινός σπάγκος. Όσο το καίγεται τόσο ζεσταίνεται και σφίγγει. Μην βάζετε σύρμα, γιατί τα οξέα που βγάζει το σύρμα είναι δεν καλά για την υγεία. Έχουμε και παιδιά. Έχουμε και παιδιά και... Από το πιπέρι είναι... Αυτός δεν είναι συγγενής που φτερνίστηκε. Δεν χρειάζεται, εδώ κάνω κατευθείαν. Κάνουμε κατευθείαν, ωραία. Θέλουμε ένα να Μαχαιράκι μαχαιράκι σας και παρακαλώ. μαχαιράκι έχουμε. Να κόβουμε το σπάγκο. Το κόβουμε το σπάγκο. Είμαστε σε πολύ καλό στάδιο. Είμαστε εδώ και Φτιάχνουμε λοιπόν μια θήλια. μια θηλιά. Ωραία. Λίγο δύναμη. Ωραία.
Ωραία. Κάνε και ένα χ για να σπίνα αυτό. Δεν πρέπει να το πλύνουμε γιατί θα... Το αρνί πλένεται μάστορα. Όχι. Δεν πλένεται είναι... Δεν το πλένουμε το αρνί, είναι υγειονομική παράβαση. Απαγορεύεται. Λοιπόν, σε αυτή τη φάση είμαστε πάρα πολύ καλά. Γυρνάμε τώρα πίσω μεριά και αρχίζουμε το ράψιμο στο βασικότερο σημείο που είναι εδώ. Εδώ τώρα έχουμε κάνει ένα... Τώρα δεν έχουμε. Λοιπόν, εδώ τώρα κάνουμε τη σακουράφα μας. Βάλε εκεί τη σακουράφα. Κάνουμε διπλό. Το βίντεο που βγάζει δέχεται. Όχι, είναι εφεντικό. Όχι, για να κάνουμε ένα pause, να θυμηθούμε και να για την κάνουμε. Κάνουμε. Όλα δεν γίνονται. Κόψε. Μαχαίρι. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ θα βάλουμε 3 θηλιές. Μία εδώ, μία εδώ και μία εδώ. Ωραία. Πάμε από μέσα προς τα έξω, γυρνάμε. Βλέπουμε που είναι το... Ακριβώς εδώ, τράβα το μία εδώ. Ωραία. Ωραία. Προσέχουμε να αγκαλιάσουμε το σίδερο. Βάλτε μου από μέσα. Θέλει μια δαχτυλίθρα κανονικά, αλλά Πες έχουμε. χρειάζεται. Το τραβάμε. Όσο μπορούμε. Κι Το άλλο. σφίγγουμε. Πάμε μία ανάποδη. Δέθηκε. Από κάτω. Προς τα πάνω. Θα το σφίξουμε μετά, μη στεναχωριέσαι. Μη στεναχωριέσαι, θα το σφίξουμε μετά. Βάλει το δάχτυλο εδώ. Θα Ωραία. το σφίξουμε μετά, μη στεναχωριέσαι. Θα πάμε στο ίδιο σημείο πάλι. Στο ίδιο σημείο θα πάμε. Διπλό θα γίνει, τριπλό. Θα μας βοηθήσει λίγο η πένσα για να το Βέβαια, βγάλουμε. να το. Αυτό είναι. Βάζουμε έναν γερό να κρατάει. Άλλο ένα και πάνω. Πού βγαίνει. Πρέπει να είσαι και λίγο ανατόμος και χειρούργος για να το βγάλεις. Πιάσε. Πιο δυνατά. Τώρα εδώ κάνουμε στραβοβρονιά. Εδώ το δέσουμε. Ναι. Αυτό ήταν. Θα το κάνουμε άλλη μία καλύτερα. Όχι, τώρα δεν χρειάζεται. Το κόβουμε τώρα και το κάνω, κόψει το. Κάνω το κανονικά. Σωστά. Ετοίμασε το άλλο βοηθέ. Αυτό που μου βοηθώ στο μηνάσιο αμέσως. Είμαι καλό στο τρίπομα εγώ. Ωραία.